Γεια σας, είμαι ο Βασιλάκης Μιχάλης από το ardumotiv.com και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε πολύ εύκολα να φτιάξουμε μια βάση ή αλλιώς ένα κουτί με το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εύκολα αλλά και με ασφάλεια ένα διακόπτη ρελέ με τη χρήση του Arduino Uno. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για την κατασκευή μας ώστε να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε μαζί. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι μία μπρίζα τείχου, ένας μετασχηματιστής. Εγώ μόνταρα ένα τροφοδοτικό που είχα από κάποιο παλιό μόντεμ. Παρ' όλα αυτά εσείς θα βρείτε κανονικά τροφοδοτικά σε μαγαζιά με ηλεκτρονικά είδη. Ένα ρελέ, το Arduino μας φυσικά, ένα καλώδιο καθώς και ένα διπολικό φύς. Θα ξεκινήσω βάζοντας το καλώδιο στο φύς. Το έχω ξεβιδώσει ήδη. Βεβαιωθείτε ότι έχουν βιδωθεί καλά έτσι ώστε να μην φύγουνε. Και αυτό το κομμάτι είναι έτοιμο. Τώρα με τη βοήθεια μιας κλέμμας, καλό εδώ είναι να κοιτάτε τα χρώματα των καλωδίων ώστε να μην μπερδευτείτε. Έτσι θα εργαστούμε αρχικά με το μπλε καλώδιο. Θέλει και λίγο κόντιμο. Μπλε καλώδιο και από εδώ. Μόνο που εδώ θα προσθέσουμε και ένα έξτρα καλωδιάκι.
σφίγγουμε καλά και εδώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα τώρα να συνδέσουμε την πρίζα μας. Από τη μία πλευρά θα βάλουμε τα 2 καφέ. Δεν έχει σημασία ποια πλευρά. Και εδώ θα βιδώσουμε πάλι καλά, έτσι ώστε να μην φύγουν τα καλώδια. Εδώ μας έφυγε, δεν πειράζει. Βάζουμε το ένα, βγαίνει το άλλο. Ωραία, το πετύχαμε. Τώρα το μπλε καλώδιο θα πάει στο ρελέ, στο μεσαίο πιν. Φροντίστε οι ακροδέχτες του δικού σας ρελέ να είναι ίδιοι με αυτού, έτσι ώστε να εργαστείτε με τον ίδιο τρόπο. Και εδώ θα το μικρύνουμε λιγάκι. Και θα σφίξουμε. Πολύ ωραία. Και από εδώ τώρα με ένα άλλο καλώδιο ουσιαστικά θα περάσουμε την τάση στην πρίζα μας. Μέσα από το διακόπτη ρελέ. Έτσι όταν θα ενεργοποιείται ο διακόπτης θα περνάει το ρεύμα αντίστοιχα σε ό,τι έχουμε συνδέσει πάνω στην πρίζα. Ωραία, από εδώ έχουμε τελειώσει αυτό που μπώνει πάνω στο Arduino, δίνοντας του τάση, και το μόνο που χρειάζεται από καλώδια είναι ακόμα τα καλώδια που θα μπουν εδώ, ώστε να υπάρχει ο έλεγχος μεταξύ Arduino και ρελέ. Αφού τώρα έχουμε κάνει τις κύριες συνδέσεις μας εδώ, το επόμενο βήμα είναι να φτιάξουμε το κουτί. Το κουτί εγώ θα το φτιάξω από ξύλο, εσείς μπορείτε να το φτιάξετε από ξύλο, είτε από πλαστικό, είτε από plexiglass, όπως θέλετε. Τώρα επειδή αυτό ουσιαστικά εμένα θα μου πάρει χρόνο, θα σας δείξω λίγο πολύ τι πρέπει να κάνετε έτσι ώστε να το πετύχετε. Αρχικά θα πρέπει να βάλετε τα εξαρτήματά σας πάνω στο κομμάτι που θέλετε να κόψετε. Λοιπόν, εγώ το θέλω έτσι. Ουσιαστικά εδώ η λογική τι είναι, θα μπει ένα ξύλο από εδώ, ένα από εδώ και ένα από πάνω. Εγώ το Arduino το θέλω έτσι από πάνω να βρίσκεται, οπότε με ένα στυλό
ή με ένα κοπίδι, ό,τι θέλετε εσείς. Θα πάμε και θα πούμε ότι εδώ θα γίνει το κόψιμο. Και ουσιαστικά έτσι θα πάρετε τα μέτρα για να το προσαρμόσετε έτσι όπως θέλετε. Ακριβώς από την πάνω επιφάνεια θα το τοποθετήσετε έτσι. Οπότε εδώ ξέρετε λίγο πολύ ότι θα πρέπει να ανοίξετε την τρύπα έτσι ώστε να περάσει η μπρίζα. Στην οποία από πάνω θα μπουν αυτά για να το κάνει έτσι λίγο πιο όμορφο. Καθώς και επίσης μια τρυπούλα για να περάσει το καλώδιο αυτό για το Arduino της τροφοδοσίας και τα 3 καλωδιάκια που θα έρχονται από το ρελέ. Έκοψα το ξύλο μου στα μέτρα που ήθελα. Κόλλησα πάνω τα εξαρτήματά μου. Μπορείτε να τα κολλήσετε είτε με κάποια ταινία διπλής όψεως είτε με θερμοσιλικόνη. Εγώ θερμοσιλικόνη χρησιμοποίησα. Τα βλέπετε εδώ. Έχουμε βεβαιωθεί ότι οι συνδέσεις μας είναι σωστές. Στο πάνω μέρος έχω κάνει την τρύπα έτσι ώστε να φαίνεται εδώ η μπρίζα μας από κάτω και έχω κολλήσει και με μια ταινία διπλής όψεως το Arduino Uno έτσι ώστε αν τυχόν χρειαστεί να μπορώ να το ξεκολλήσω εύκολα χωρίς να δεσμεύομαι από αυτή την κατασκευή. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να τα συνδέσουμε όλα και να κλείσουμε το κουτί. Έχω κάνει εδώ 2 τρύπες για να μπορέσουν να περάσουν εύκολα τα καλώδια. Και από εδώ η τροφοδοσία του Arduino. Θα βάλουμε το προστατευτικό της μπρίζας μας. Θα βάλουμε την τροφοδοσία του ρελέ στο Arduino. Το καλώδιο του σήματος μπορούμε να το βάλουμε σε οποιαδήποτε από τα pin θέλουμε. Και ας φτιάξουμε και την τροφοδοσία εδώ το Arduino. Εδώ όταν θα βάλετε το βίσμα προσέξτε την πολικότητα. Αν έχετε κάποιο πολύμετρο καλό είναι να το ελέγξετε και με αυτό. Και με τη χρήση μονοτικής ταινίας μονώστε τα καλώδια. Αφού έχουμε ολοκληρώσει την κατασκευή μας, η επόμενη φάση είναι να την τροφοδοτήσουμε με ρεύμα. Έτσι θα βάλουμε το φύς στην πρίζα. Θα δούμε ότι το Arduino Uno έχει πάρει τροφοδοσία, έχουν ανάψει τα LED του. Έχω εδώ ένα φωτιστικό γραφείο, το οποίο θα το τοποθετήσω
στο socket που έχουμε βάλει στη βάση μας. Και έτσι, όταν εγώ δώσω 5V σε κάποιο από τα pin, βλέπουμε ότι η λάμπα ανάβει. Αν δεν πάρει σήμα high, τότε μένει σβηστή. Έτσι μπορούμε πολύ εύκολα να περάσουμε τον έλεγχο στο Arduino με ασφάλεια, χωρίς να ανησυχούμε αν θα μας χτυπήσει το ρεύμα ή κάτι άλλο. Ελπίζω να σας φάνηκε εύκολο, να μπορέσετε να το κατασκευάσετε κι εσείς, γιατί θα κάνουμε πάρα πολλές κατασκευές με αυτό εδώ το κουτάκι.